Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα αρματωμένο δίχτυ από την επιχείρησή μου. Εδώ βλέπουμε ένα τρίκλωνο 24 με 60 μάτια, μπαρμπουνόδειχτο με κίτρινο μανό, λεκτό σκοινί πάνω, με φελά και με ολιβόσκηνο, κατοστάρι, 100 γραμμάρια, σφιχτά δεσίματα, δεν ξεσέρνουν, άριστο δίχτυ Ιαπωνίας, και το χρώμα του πολύ ωραίο για μέγιστη απόδοση. Για οποιαδήποτε πληροφορία για αρματωμένα δίχτυα ή σκέτα, τηλεφωνήστε μας. Ιορδάνης ή Διαλίας Καβάλα.